Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξουμε πώς να υδατώσετε τα χέρια σας και ένα πάρα πολύ απλό βάψιμο νυχιών. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι... Λοιπόν, θα χρειαστούμε ένα μπολ με νερό, οποιοδήποτε μεγέθους, αρκεί να χωράνε τα χέρια σας μέσα. Θα χρειαστούμε μια ενυδατική κρέμα, συγκεκριμένα αυτή είναι αγάπη μας σώματος και είναι από την Κορές, με ιαπωνέζικο τριαντάφυλλο. Μια πούδρα χεριών, η οποία κρατάει το άρωμα της κρέμας και την υδατώνει πάρα πολύ. Και αυτή είναι από την Avon. Θα χρειαστούμε μια βάση νυχιών, η οποία προστατεύει τα νύχια από τις καταστροφές που μπορεί να προκαλέσει το μανό, γιατί όλοι ξέρουμε πως το μανό δεν είναι και τόσο υγιή για τα νύχια. Θα χρειαστούμε ένα μανό, το οποίο είναι ένα απαλό μπέζ. Δεν θέλουμε να βάλουμε κάτι εκθαμποτικό ή κάτι τέτοιο, αλλά όποιος θέλει να βάλει κάποιο άλλο χρώμα μπορεί. Θα χρειαστούμε επίσης λίγο ελαιόλαδο και μια πετσέτα. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Καταρχάς θα αποτύξουμε τα χέρια μας μέσα στο νερό. Λοιπόν, τώρα στρώνουμε την πετσετούλα εδώ πέρα, γιατί θα απλώς με το ελαιόλαδο. Λοιπόν, τώρα αφού έχουμε απλώσει το λάδι, θα το σκουπίσουμε με την πετσετούλα. Ωραία. Τώρα λοιπόν θα βάλουμε την κρέμα του Κορέ με ιαπωνέζικο τριαντάφυλλο. Τώρα λοιπόν θα πάρουμε την πούδρα μας, συγκεκριμένη είναι από την Avon. Και τώρα λοιπόν που τελειώσαμε και με την πούδρα μας θα βάλουμε τη βάση για τα νύχια. Λοιπόν, αφού έχει στεγνώσει η βάση για τα νύχια, θα πάρουμε το βερνίκι, το οποίο είναι από τα Sephora. Λοιπόν, τώρα έχουν στεγνώσει, δεν χρειάζεται να βάλουμε top coat, διότι είναι από μόνα τους γυαλίζουν, είναι gel. Από κάτω στην περιγραφή θα σας έχουμε όλους τους αριθμούς όπου τα πήραμε, τα links αν έχουμε βρει από κάπου που να τα πουλάνε. Τα λέμε στα επόμενα live tips, μέχρι τότε να περνάτε καλά, γεια σας!